σε μη σε ιδέες, πειράκτο σε πυρ. Υδάτινο από αναδύθηκε XXL το τελετήτην, ολοκληρώνοντας κατάρον τον αρχαιότερη την. Αποφάσεις, σκέψεις, μολύνιδες άρων των εκένατων σου. Παγίδα γίνοντας θύματος του, πίσω και αριστερά, δεξιά, μπροστά. Είμαι που εκείνον από ενσαρκώθηκε τρίπτυχο, μόνο και περιεχόμενο τίτλο έτερο φέροντας. Λαχταρίσει θα πω άλλη μεθύτη έρθει όταν πίσω αναπαύσεις χρόνος μικρός. Μέθησε, γεννήθηκε 6 του μισό, πτυχές 3, πτυχές 3.